Ξέρεις κάτι? Όταν οι περισσότεροι σκέφτονται να ξεκινήσουν κάτι online, το πρώτο πράγμα που τους έρχεται στο μυαλό είναι πόσα λεφτά θα βγάλω. Και ναι, το εισόδημα είναι σημαντικό, το να μπορείς να δουλεύεις από όπου θες, να έχεις ελευθερία χρόνου, να μην ανησυχείς για τα οικονομικά σου είναι υπέροχο. Ξέρεις τι είναι ακόμα πιο σημαντικό? Ποιος γίνεσαι στην πορεία. Όταν δουλεύεις μαζί μου, δεν θα κερδίσεις μόνο χρήματα. Θα κερδίσεις εκπαίδευση, θα μάθεις δεξιότητες που θα σε ακολουθήσουν για μια ζωή. Social media, digital marketing, personal branding και πολλές άλλες δεξιότητες. Όλα αυτά με βήμα-βήμα καθοδήγηση, χωρίς να χρειάζεται να ξέρεις κάτι από πριν. Στη συνέχεια, η προσωπική ανάπτυξη. Αυτό που κάνουμε δεν είναι απλά ένα σύστημα, είναι ένα ταξίδι αυτοβελτίωσης. Θα αναπτύξεις αυτοπεποίθηση, ηγετικές ικανότητες και θα γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Εννοείται υποστήριξη, δεν θα είσαι μόνο σε αυτό. Είμαι εδώ για να σε βοηθήσω βήμα-βήμα, να σου λύσω κάθε απορία και να σε βοηθήσω να πετύχεις. Η επιτυχία σου είναι και η δική μου επιτυχία. Θα γίνεις μέρος μιας δυναμικής ομάδας ανθρώπων που θέλουν να εξελιχθούν. Και πίστεψέ με, όταν περιτριγυρίζεσαι από άτομα που σε στηρίζουν και σε ενθαρρύνουν, όλα γίνονται πολύ πιο εύκολα. Γιατί στην τελική η μεγαλύτερη επένδυση δεν είναι στα χρήματα, αλλά στον εαυτό σου. Αν πιστεύεις ότι ήρθε η στιγμή να δουλεύεις πάνω στα όνειρά σου και να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου, όχι μόνο να βγάλεις πολλά χρήματα, αλλά να εξελιχθείς συνολικά, στείλε με ένα μήνυμα στο Instagram, το username μου είναι Άγγελος Βλαστάκης, στείλε μου τη λέξη ανάπτυξη, επειδή τα χρήματα είναι απλά ένα αποτέλεσμα, αλλά η ανάπτυξη είναι ανεκτήμητη.